Λοιπόν, λύση αρμολόγηση για σήμερα του γνωστού γενικά όπλου Baikal MP155. Εδώ έχουμε μία με την έκδοση με ξύλινο κοντάκι. Είναι η πρώτη μου καραμπίνα και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Η σχέση ποιότητας τιμής είναι από τις καλύτερες που μπορούμε να βρούμε αυτή τη στιγμή στην αγορά. Και ας μην χρονοτριβούμε, πάμε να περάσουμε στην λύση του όπλου. Λοιπόν, εδώ πρώτα ξεπλώνουμε τη βίδα για να βγει η πάπια ή ο ξυστός. Στη συνέχεια πολύ εύκολα βγαίνει η πάπια. Ή κάνει. Και μένει να βγει ο μηχανισμός του πιστονιού με το ελαττήριο, τη ράγα και το κλίστρο που πάει όλο μαζί. Λοιπόν, πιέζουμε εδώ το κουμπί με ασφάλεια κρατώντας το πάνω μέρος και εδώ βλέπουμε ότι κάνει ένα κενό στο κλίστρο και βγάζουμε το μοχλό πλήσεως και σιγά σιγά αφήνουμε το ελαττήριο να έρθει μπροστά και βγαίνει όλο μαζί. Το κλίστρο, το πιστόνι και η ράγα. Συνέχεια αφαιρούμε το ελαττήριο και τα δύο πόματα που έχει στη βάση του ελαττηρίου. Και αφού έχουμε τελειώσει με τα βασικά κομμάτια του όπλου, πάμε να αφαιρέσουμε το μηχανισμό της σκανδάλης, ο οποίος δεν τον αφαιρώ συνήθως όταν καθαρίζω το όπλο στην κυνηγετική περίοδο, αλλά μια φορά το χρόνο τον αφαιρώ. Αφαιρείται σχετικά εύκολα, έχει δύο πινάκια, τα οποία με ένα εργαλειάκι, εγώ προκειμένου θα χρησιμοποιήσω ένα Allen, δεν έχω κάτι πιο ειδικό, αλλά ταιριάζει και δουλεύει μια χαρά. Με προσοχή, αφού έχουμε σηκώσει λίγο το όπλο από το έδαφος, πάει το ένα και το άλλο. Ωραία. Γυρνάμε και με τη βοήθεια μιας πετσέτας και μιας πένσας για να μην πληγώσουμε τον πύρο αφαιρούμε τα δύο pins, τους δύο πύρους. Ωραία. Τώρα δούμε ότι πολύ εύκολα βγαίνει όλος ο μηχανισμός ο πλήσεως. Και αυτό ήταν όσον αφορά τη λύση του όπλου. Σίγουρα βγαίνει και το κοντάκι, αλλά επειδή δεν το έχω κάνει μόνος μου καμιά φορά, δεν θα το επιχειρήσω τώρα, κάποια άλλη στιγμή ίσως. Τώρα με την αντίστροφη διαδικασία περνάμε στην αρμολόγηση του όπλου, δηλαδή να συναρμολογήσουμε, να δέσουμε το όπλο όπως είναι στην αρχή μας κατάσταση. Ο μηχανισμός μπαίνει με αυτόν τον τρόπο, ακριβώς με τον οποίο βγήκε. Ευθυγραμμίζουμε τις τρύπες από τους δύο πύρους. Και με τη βοήθεια από τα κεράκια μας και πάλι, για να κρατήσουμε το όπλο μακριά από το έδαφος,
τοποθετούμε τους δύο πύρους. Και με το πανάκι, με το σφυράκι, αφού ευθυγραμμιστεί είναι εύκολο να μπει, αρκεί να ευθυγραμμίσουμε καλά. Ακριβώς στην ευθεία με το κύριο σώμα του όπλου. Ωραία. Και αφού μπήκε ο μηχανισμός της σκανδάλης, τι έχουμε να κάνουμε? Να βάλουμε με την αντίστροφη σειρά αυτά που βγάλαμε. Λοιπόν, τα δύο πόματα στη βάση της αποθήκης που πατάει το ελαττήριο, το ελαττήριο, και είναι το κλίστρο που μπαίνει πάνω στη ράγα κατά αυτόν τον τρόπο, το πιστόνι, έχει δύο αυτάκια εδώ, έτσι, και κατά αυτόν τον τρόπο σχετικά εύκολα τοποθετούμε και τον μοχλό οπλίσεως για να ασφαλίσει ο μηχανισμός. Σχεδόν έχουμε τελειώσει. Τοποθετούμε την κάνη, το όπλο, εδώ, την πάπια ή αλλιώς συστός και την βίδα που συγκρατεί όλο το σύστημα στη θέση του. Και έχουμε τελειώσει. Κάνουμε ένα check ότι δουλεύει ο μηχανισμός και είμαστε μια χαρά.